Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Αλέξανδρος και σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς μπορούμε με την βοήθεια της Stockfusion να στείλουμε βίντεο φυλάδια ή βίντεο εφημερίδες. Πηγαίνουμε στην www.stockfusion.com, πατάμε login, το ID μας, passport, login, Video Communication Center και εδώ έχουμε 4 επιλογές στην γραφή Video Newsletter. Create Video Newsletter, δηλαδή δημιουργήστε βίντεο φυλάδιο, το Manager του φυλαδίου της βίντεο εφημερίδας, αποστολή αναφορών και πρόγραμμα αναφορών, όπου εμείς μπορούμε να δούμε ποιος πότε είδε τα βίντεο email ή τα βίντεο φυλάδια μας που έχουμε στείλει, σε ποιους τα έχουμε στείλει, πότε έχουμε στείλει, τα πάντα λεπτομερώς, όλα τα στοιχεία εδώ θα δούμε. Εμείς πηγαίνουμε στο Create Video Newsletter, όπου βλέπουμε ένα τέτοιο πράγμα, όπου έχει και κείμενα και φωτογραφίες και βίντεο. Η Stockfusion μας προσφέρει μέσα από μια μεγάλη ποικιλία διάφορα πρότυπα. Ας τα δούμε λίγο. Παράδειγμα, όσον αφορά υγεία και ομορφιά, αυτά εδώ είναι τα πρότυπα. Είναι δηλαδή τα μεγέθη της φωτογραφίας, οι ίδιες φωτογραφίες που μπορούμε, αν θέλουμε, να αφήσουμε, να φορτώσουμε κάποιες άλλες, και τα κείμενα που βέβαια αλλάζουμε σε οποιαδήποτε γλώσσα θέλουμε, και εννοείται και τα βίντεο. Ας δούμε και κάτι από φαγητά, παράδειγμα. Βλέπετε πόσο όμορφα, εντυπωσιακά, πολύχρωμα είναι. Εμείς θα επιλέξουμε και θα δημιουργήσουμε ένα βίντεο φυλάδιο για τα ελληνικά νησιά. Θα επιλέξουμε αυτό εδώ το πρότυπο και θα φορτώσουμε εδώ κάποιες φωτογραφίες. Πρέπει να σας πω ότι όσον αφορά τις φωτογραφίες, εδώ γράφει τα μεγέθη της φωτογραφίας. Αυτό πρέπει να γίνει από πριν, δηλαδή να κόψουμε τις φωτογραφίες στο μέγεθος που πρέπει, και θα το δούμε σε ένα άλλο ξεχωριστό βίντεο μάθημα. Εγώ έχω ετοιμάσει τις φωτογραφίες και πατάω Choose File για να επιλέξω τη φωτογραφία που θέλω. Αυτή εδώ, άνοιγμα, Upload, φορτώνουμε τη φωτογραφία και πατάμε Use this image, χρησιμοποιήστε αυτή την εικόνα. Εδώ, για να αλλάξουμε το τίτλο, κάνουμε ένα διπλό κλικ, εμφανίζεται αυτό εδώ το πλαίσιο με τις επιλογές που μπορούμε να πάρουμε. Εμείς επιλέγουμε το κείμενο και γράφουμε αυτό που θέλουμε εμείς. Επιλέγουμε το χρώμα γαλάζιο, παράδειγμα, και εδώ μπορούμε επίσης να αλλάξουμε το κείμενο. Εδώ βλέπουμε φωτογραφίες, 5 φωτογραφίες ενός μεγέθους ίδιου και μία πιο μεγάλη. Φορτώνουμε αυτή εδώ τη φωτογραφία. Η διαδικασία είναι απλή, γρήγορη. Upload. Μετά βάζουμε το πλαίσιο αυτό εκεί που χρειαζόμαστε. Εδώ. Crop it και use this image. Πάλι το ίδιο πράγμα, επιλέγουμε το φάκελο, use this image, και τα βήματα επαναλαμβάνουμε. Φορτώσαμε λοιπόν τις φωτογραφίες μας, τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στο κείμενο.
Από πριν έχουμε γράψει το κείμενό μας στο WordPad, επιλέγουμε το κείμενο που θέλουμε, παράδειγμα μέχρι εδώ, αντιγραφή, επιλέγουμε αυτό το κείμενο, διπλό κλικ, μετά δεξί κλικ και επικόλληση, paste. Το κείμενο, επειδή εδώ βγήκε με μεγάλα γράμματα, εμείς το επιλέγουμε και πατάμε το μέγεθος που μας χρειάζεται, 14 είναι μια χαρά μέγεθος. Επιλέγουμε και το άλλο κείμενο, διπλό κλικ, επιλογή του κειμένου, δεξί κλικ, paste. Τα γράμματα βγήκαν σε σκούρο χρώμα, τα επιλέγουμε και από εδώ από τα γράμματα πατάμε το άσπρο χρώμα για να είναι άσπρα τα γράμματα. Αν θέλουμε μπορούμε να τα κάνουμε bold ή έτσι italic ή υπογραμμισμένα όπως θέλουμε, και μετά πατάμε αυτό εδώ για να μπει στη μνήμη, την αποθήκευση. Και τώρα επιλέγουμε το βίντεο που θέλουμε. Πηγαίνουμε στο My Saved Videos, στο φάκελο που είναι φορτωμένο το βίντεο μας, πατάμε Use this video και Use selected video. Ένα βίντεο θα βάλουμε, παράδειγμα αυτό εδώ. Καλώς ήρθατε στη Go. Είναι η βίντεο για την Go. Εδώ πάλι βλέπουμε, όπως και στα βιντεογράμματα, στα βίντεο email, βλέπουμε το ονοματεπώνυμό μας, το λογότυπο, το τηλέφωνο, email και το link της σελίδας μας στο ίντερνετ. Εδώ μπορούμε να πατήσουμε preview and test για να δούμε σαν προεπισκόπηση πώς θα είναι το βίντεο φυλάδιό μας. Το κλείνουμε και προχωράμε στο send. Εδώ μας γράφει ότι πρέπει να ονομάσουμε το φυλάδιο Welcome to Greece και προχωράμε send και εμφανίζεται πάλι αυτό το παράθυρο όπως και στη δημιουργία των βίντεο email. Επιλέγουμε το παραλήπτη, πατάμε αυτό εδώ, το θέμα, αν θέλουμε να επιλέξουμε φακέλους, εδώ τα επιλέγουμε, από εδώ τα αφαιρούμε. Εδώ πάλι το ίδιο, μπορούμε να επιλέξουμε αν θέλουμε να εμφανιστεί αυτή η εφημερίδα στην σελίδα Facebook, Twitter ή το video blog και στο Fusion. Αν θέλουμε να βάλουμε πρόγραμμα, επιλέγουμε αυτό. Αν θέλουμε να στείλουμε κατευθείαν το γράμμα, πατάμε Send Video Newsletter Now. Και το βίντεο φυλάδιο αποστάλθηκε. Εδώ τελειώνουμε. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλές επιτυχίες. Γεια σας.